παιχνίδι. Ξεμείνει μέσα σε ένα δάσος και κανείς δεν παίξει ποτέ μαζί του. Μπορούμε να το ονομάσουμε παιχνίδι. Εσείς τι θα απαντούσατε? Όχι. Από την οπτική γωνία του παιδιού και του ενήλικα που ενδιαφέρεται για την παιγνιώδη ενασχόληση του παιδιού με το εν λόγω παιχνίδι, το άθυρμα, αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε μια αρχαία λέξη που να καθορίζει ακριβώς το παιχνίδι αντικείμενο, ένα παιχνίδι γίνεται παιχνίδι στην πράξη, μόνο όταν το παίξει κανείς μαζί του. Τι περιλαμβάνει μια πολιτισμική βιογραφία? Για τα παιχνίδια θα περιλάμβανε την καταγραφή των διαδρομών που διανύει ένα παιχνίδι από την παραγωγή του μέχρι την τελική καταστροφή του και την παράλληλη καταγραφή των νοημάτων που αποκτά σε όλα τα σημεία της διαδρομής του. Η κατανάλωση παιχνιδιών, επομένως, είναι μια διαδικασία που εμπλέκει όχι μόνο τα παιδιά, αλλά και τις οικογένειές τους, ενώ συχνά εκφράζει σχέσεις συνέχειας ή δεσμούς ανάμεσα σε μέλη διαφορετικών γενεών, κυρίως στις σχέσεις ανάμεσα στα παιδιά και τη μητέρα τους. Βλέπετε εδώ ένα δωμάτιο ενός κοριτσιού, το οποίο είναι τακτοποιημένο πριν και μετά το παιχνίδι και βλέπουμε ότι έχει τοποθετήσει μαζί με τη μητέρα της παιχνίδια που δεν χρησιμοποιεί πολύ συχνά, τα έχει τοποθετήσει στο κουρτινόξυλο, ενώ άλλα είναι στη βιβλιοθήκη, άλλα είναι πάνω σε κομωδίνα ή πάνω στο γραφείο. Έχουν πάντως μία διακοσμητική αξία και αυτό μου το εξέφρασαν πολύ συγκεκριμένα τα παιδιά, ότι τους αρέσει να στολίζουν το δωμάτιό τους όταν τελειώνει το παιχνίδι. Τα παιχνίδια που χρησιμεύαν ως διακοσμητικά αντικείμενα, τα παιχνίδια εκθέματα, είχαν υψηλότερες πιθανότητες να επιβιώσουν, παραμένοντας στην κατοχή των ιδιοκτητών τους, ακόμα και μετά τον τελετουργικό αποχωρισμό των παιδιών, από τα σήματα της παιδικής ηλικίας. Οι γονείς και κυρίως οι μαμάδες ενθαρρύνουν τα παιδιά τους να αποχωριστούν τα παιχνίδια, να τα δώσουν σε μικρότερα ξαδέρφια ενδεχομένως ή σε άλλα παιδιά και να περάσουν στο επόμενο στάδιο που οδηγεί σιγά σιγά στην ενηλικίωση. Ένας τέτοιος τρόπος διάβασης στην εφηβεία σήμερα, που δεν έχουμε οργανωμένες τελετές διάβασης στην εφηβεία όπως υπήρχαν σε προγενέστερες εποχές της ιστορίας μας, στην αρχαιότητα, όπου υπήρχε ειδική τελετουργία για τη μετάβαση στην εφηβεία. Εμείς δεν έχουμε οργανωμένες τελετουργίες, αλλά έχουμε αυτές τις άτυπες τελετουργίες της μετάβασης σε ένα άλλο ηλικιακό στάδιο, που μία από αυτές είναι ο αποχωρισμός των παιχνιδιών.